Με μια λίμα ή buffer λιμάρω το top coat έτσι ώστε να φύγει όλη η γυαλάδα από το χρώμα. Η λίμα ή το buffer θα πρέπει να είναι 180-240 grit για φυσικό νύχι. Κάνω προσεκτικά όλα τα νύχια έτσι ώστε να μην μείνει πουθενά υλικό από το top coat. Όταν τελειώσω με όλα τα νύχια, σκουπίζω τη σκόνη και κόβω 10 κομμάτια αλουμινόχαρτο, ένα για κάθε νύχι. Παίρνω είτε ειδικά χαρτάκια κυταρίνης, είτε βομβάκι και τα εμποτίζω σε σετόν. Αφού έχω εμποτίσει με ασετόν, ακουμπάω το χαρτί κυταρίνης ή το βομβάκι πάνω στο αλουμινόχαρτο και τυλίγω γύρω από το δάχτυλο. Το χαρτί κυταρίνης θα πρέπει να κουμπάει καλά πάνω στο νύχι. Πριν στυλίξουμε όλα τα νύχια, το αφήνουμε έτσι για 15 με 20 λεπτά. Αφαιρούμε το αλουμινόχαρτο από τα δάχτυλα και το αποτέλεσμα θα πρέπει να είναι κάπως έτσι. Με ένα πούσερ για τα επονύχια ή με ειδικά ξυλάκια μανικιούρ σπρώχνω το χρώμα για να αφαιρεθεί από την επιφάνεια του νυχιού. Αφού αφαιρέσουμε το υλικό από όλα τα νύχια, τα καθαρίζουμε και αν δεν θέλουμε να ανανεώσουμε το μανικιούρ μας, τα περνάμε με γυαλιστική λίμα. Τέλος, αν θέλουμε βάζουμε λαδάκι και είναι έτοιμο.